Γεια σας. Ενημέρωση κατασκευής νούμερο 1. Αφαιρούμε τα κομμάτια από τη βάση τους. Είναι κομμένα με λέιζερ. Με προσοχή. Και μετά αφαιρούμε τα σκαλοπατάκια που έχει το ξύλο στις ενώσεις, γιατί αυτά μπορεί να κάνουν ζημιά. Ζημιά λέγοντας να πατήσει ένα ξύλο φάλτσο στο άλλο και να μας φύγει όλη η κατασκευή. Κάνουμε και μία δοκιμή για να σιγουρευτούμε. Να δούμε ότι πατάει καλά. Και συνεχίζουμε. Στη συνέχεια κάνουμε παλαίωση των υλικών. Για να γίνουν πιο φυσικά. Σε αυτά τα υλικά έχει γίνει παλαίωση. Γίνεται καταμέτρηση, τακτοποίηση και κωδικοποίηση των υλικών. Τα υλικά μέχρι να χρησιμοποιηθούν μπαίνουν σε οριζόντιο επίπεδο για να μην πετσικάρουν. Στη συνέχεια διαβάζουμε όλες τις οδηγίες του κατασκευαστή ώστε να φτιάξουμε νοερά το πλοίο για να δούμε τις δυσκολίες για να προχωρήσουμε. Η βάση του κυρίου σκελετού μπήκε επάνω στη βάση εργασίας. Όλα τα υλικά είναι κομμένα με λέιζερ, που σημαίνει ότι έχουν κοπεί με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Για να μπει όμως ένα ξύλο μέσα στην υποδοχή ενός άλλου δεν υπάρχει αέρας, οπότε πρέπει να περαστεί με γυαλόχαρτο για να επιτραπεί να εισχωρήσει μέσα στην υποδοχή. Δηλαδή, εδώ, παντού όπου υπάρχει υποδοχή πρέπει να περαστεί με γυαλόχαρτο για να μπορεί να μπει το ξύλο μέσα. Φανταστείτε ότι αυτό θα γεμίσει με υποδοχές. Έχουν χαραχθεί οδηγοί, εδώ και το τέλος, για καλύτερη επόπτευση. Τα κάθετα κομμάτια έχουν μπει στη θέση τους, δεν έχουν κολληθεί και θα γίνει δοκιμή με όλα τα οριζόντια. Δηλαδή αυτό και άλλα. Όπως καταλαβαίνετε, είναι δύσκολη δουλειά. Θέλει υπομονή και επιμονή. Χαράζουμε τον οδηγό κέντρου. Το πάχος του ξύλου είναι 5 χιλιοστά, το μισό 2,5. Βάζουμε το πρώτο και το τελευταίο στοιχείο κεντραρισμένο, ώστε η κατασκευή μας να είναι συμμετρική και ζυγισμένη. Σημαδεύουμε τα παράθυρα στο ξύλο στερέωσης όπου θα ανοιχτούν τα ανοίγματα. Εδώ βλέπουμε τα ανοίγματα που πρέπει να γίνουν, τα οποία θα γίνουν αφού κολληθούν τα ξύλα πάνω στο καράβι, επειδή είναι πολύ λεπτό το ξύλο, είναι 1,2 χιλιοστά. Ίσως χρειαστεί να μπουν και ενισχύσεις. Θα το δούμε στην πορεία.
Στο χαρτόνι με τις τρύπες οδηγώ για τα κανόνια χάραξα τις διαδρομές των ξύλινων χωρισμάτων ώστε να δω πού θα μπουν τα LED, ο φωτισμός. Τον φωτισμό δεν τον προβλέπει ο κατασκευαστής, οπότε πρέπει να γίνει μια σχετική μελέτη. Εδώ τελειώνει η πρώτη ενημέρωση της κατασκευής.